Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στις συνταγές όπως παλιά. Σήμερα θα φτιάξουμε μουσακά. Όχι όποιον και όποιον μουσακά. Το μουσακά όπως παλιά. Το μουσακά της γιαγιάς Ελένης, από το χωριό μας, εδώ στην Καρδίτσα, στον κάπο της Θεσσαλίας. Θυμάμαι, ήταν 1972, ήμουν μικρό παιδί. Κάθε Κυριακή πρωί, η γιαγιά άναβε από τις 6 το ξυλόφωνο στην αυλή και μέχρι τις 10 όλο το χωριό μου σκουβολούσε. Μελιτζάνα, κιμά με κανέλα και εκείνο το μουσχοκάριδο στην πεσαμέλ. Μια μέρα τη ρώτησα, γιαγιά, πώς γίνεται και ο δικός σου μουσακάς να κόβεται τρίγωνο και να μην λασπώνει όπως τον άλλον? Και μου ψιθύρισε το μυστικό που θα σας πω εγώ σήμερα. Παιδί μου, ο μουσακάς θέλει υπομονή, όχι βιασύνη. Πάμε λοιπόν να το φτιάξουμε. Τι θα χρειαστούμε? Για τη βάση 4 μεγάλες μελιτζάνες φλάσκες, 5 πατάτες μέτριες, 1 κιλό κιμά μοσχαρίσιο, καλύτερα μισό-μισό με χοιρινό, αν βρίσκεται, 2 μεγάλα ξερά κρεμμύδια και 3 ώριμες ντομάτες. Και για την βελούδινη πεσαμέλ, 100 γραμμάρια βούτυρο αγγελαντινό, 100 γραμμάρια αλεύρι, 1 λίτρο φρέσκο γάλα, 3 κρόκκι αυγών, 100 γραμμάρια κεφαλογραδιέρα τριμμένη και το μυστικό αρκετό μποσχοκάριδο. Τις μελιτζάνες τις κόβουμε σε φέτες 1 εκατοστό, τις αλατίζουμε καλά και τις αφήνουμε μισή ώρα να υδρώσουν, να βγάλουν την πίκρα τους. Μετά τις σκουπίζουμε πολύ καλά και τις τηγανίζουμε σε μπόλικο λάδι. Προσοχή εδώ, μην τις παρατηγανίσετε, θέλουμε να ροδίσουν, αλλά να κρατάνε λίγο. Τις βγάζουμε και τις βάζουμε σε ένα απορροφητικό χαρτί. Κόβουμε και τις πατάτες σε ροδέλες μισό εκατοστό και τις τηγανίζουμε και αυτές, ελαφρά όμως, ίσα ίσα να πάρουν χρώμα. Σε μια κατσαρόλα σοτάρουμε το κρεμμύδι, ρίχνουμε τον κιμά να σπάσει καλά, να μην κάνει βόλους, ρίχνουμε την ντομάτα, λίγη κανέλα, αλάτι, πιπέρι και τον αφήνουμε να σιγοβράσει για 20 λεπτά. Θέλουμε να πιει όλα του τα ζουμιά, να είναι στεγνός ο κιμάς, όχι ζουμερός, αλλιώς θα μας λασπώσει ο μουσακάς. Και τώρα η μπεσαμέλ. Εδώ θέλει υπομονή όπως έλεγε η γιαγιά Ελένη. Λιώνουμε το βούτυρο, ρίχνουμε το αλεύρι και ανακατεύουμε για 2 λεπτά. Ρίχνουμε το γάλα, λίγο όμως, και ανακατεύουμε συνέχεια με το σύρμα. Δεν σταματάμε καθόλου. Όταν πήξει και γίνει κρέμα, κατεβάζουμε τη φωτιά. Ρίχνουμε τους κρόκκους έναν γρήγορα για να μην κόψει το τυρί και μπόλικο μοσχοκάριδο. Πάμε τώρα να το χτίσουμε. Λαδώνουμε το ταψί μας, κάτω-κάτω οι πατάτες, από πάνω οι μισές μελιτζάνες, απλώνουμε όλο το κιμά να πάει παντού, από πάνω οι υπόλοιπες μελιτζάνες και τελειώνουμε με όλη την μπεσαμέλ. Την ισιώνουμε με μία σπάτουλα και πασπαλίζουμε λίγο τυράκι ακόμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις για 50 με 60 λεπτά μέχρι να ροδίσει από κάτω. Και τώρα το δεύτερο μυστικό της γιαγιάς Ελένης. Μην τον κόψετε αμέσως. Αφήστε το μία ώρα εκτός φούρνου να σταθεί, να σφίξει. Μόνο έτσι θα κόβετε τρίγωνο όπως παλιά. Και αυτός είναι ο μουσακάς μας. Κοιτάξτε, κόβεται τρίγωνο, στέκεται, δεν λασπώνει καθόλου, μου σχοβολάει όλο το σπίτι κανέλα και μοσχοκάριδο. Σερβίρουμε με χωριάτικη σαλάτα και φρέσκο ψωμί. Αυτή ήταν, φίλοι μου, μία ακόμη συνταγή από την Καρδίτσα. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι και γράψτε μου στα σχόλια. Εσείς το μουσακά σας τον κάνετε με πατάτες στη βάση ή μόνο με μελιτζάνες? Θέλω να δω τι κάνετε και σε όλη την Ελλάδα. Ραντεβού στην επόμενη συνταγή με μία άλλη όπως παλιά. Να είστε καλά.